Αν λάβουμε υπόψη ότι ο Θεός περιόρισε την ανθρώπινη ευφυΐα, φαίνεται άδικο που δεν περιόρισε και την ανθρώπινη βλακεία. Δεν πρέπει να δίνουμε σε ανθρώπους με ηλίθιες απόψεις την ικανοποίηση της οργής μας. Εάν λογομαχείς με έναν βλάκα, καλό είναι να αναρωτηθείς μήπως και εκείνος κάνει το ίδιο. Είσαι νέος μόνο μία φορά, αλλά μπορείς να είσαι ανώριμος για πάντα. Η ευφυΐα έχει τα όρια της, αλλά η βλακεία δεν έχει αυτό το μειονέκτημα. Θα σε προκαλούσα σε πνευματική μονομαχία, αλλά βλέπω ότι είσαι άοπλος. Κάπου ο άνθρωπος θέλει να είναι βλάκας, αν αυτό του επιτρέπει να κάνει πράγματα που η εξυπνάδα του το απαγορεύει. Ο ανόητος κολακεύει τον εαυτό του, ο σοφός κολακεύει τον ανόητο. Ο εγωισμός είναι το αναισθητικό που απαλύνει τον πόνο της ηλιθιότητας. Οι ανόητοι και οι έξυπνοι είναι ακίνδυνοι, βλάπτουν μόνο οι μισοηλίθιοι και οι μη μαθείς. Η αναφορά ενός ηλίθιου για τα λόγια ενός ευφυούς ανθρώπου δεν μπορεί να είναι ακριβής, επειδή υποσυνείδητα μεταφράζει αυτό που ακούει σε κάτι που μπορεί να καταλάβει. Μεγαλύτερος ηλίθιος από αυτόν που τα ξέρει όλα είναι αυτός που διαφωνεί μαζί του. Οι μεγάλοι άνδρες εμπιστεύονται μόνο την κρίση τους, το ίδιο όμως κάνουν και οι ηλίθιοι. Σε σχέση με τον ευφυή άνθρωπο, ο βλάκας υπερτερεί στο εξής, είναι πάντοτε ευχαριστημένος με τον εαυτό του. Το IQ του όχλου ισούται με το IQ του πιο ηλίθιου που είναι μέσα σε αυτόν, διαιρεμένο δια του πλήθους του. Τι κρίμα οι βλάκες να είναι τόσο σίγουροι και οι έξυπνοι τόσο διστακτικοί. Υπάρχουν δύο είδη βλακών, εκείνοι που δεν αμφιβάλλουν για τίποτε και εκείνοι που αμφιβάλλουν για όλα. Το να κουβεντιάζεις με ανόητους είναι σαν να ανάβεις δάδα για τους τυφλούς. Ποτέ μη μαλώνεις με έναν χαζό, σε κατεβάζει στο δικό του επίπεδο και σε νικάει λόγω μεγαλύτερης εμπειρίας. Ο έξυπνος θέλει να μαθαίνει, αλλά ο ανόητος θέλει να μαθαίνει τους άλλους. Ο βλάκας νομίζει πραγματικά ότι είναι σοφός, αλλά ο σοφός θεωρεί τον εαυτό του βλάκα. Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν τον κόσμο κυβερνούν κάποιοι έξυπνοι που μας δουλεύουν ή κάποιοι ηλίθιοι που μιλάνε σοβαρά. Κάθε ηλίθιος μπορεί να κριτικάρει, να κατηγορήσει, να παραπονεθεί και οι περισσότεροι ηλίθιοι το κάνουν. Είναι καλύτερα να είσαι σιωπηλός και να θεωρείσαι βλάκας, παρά να μιλάς και να έρεις κάθε αμφιβολία. Ένας μορφωμένος ηλίθιος είναι πιο ηλίθιος από έναν αμόρφωτο ηλίθιο. Αν κάτι μπαίνει από το ένα αυτί και βγαίνει από το άλλο, είναι επειδή δεν υπάρχει τίποτε ανάμεσά τους για να το συγκρατήσει. Από όλους τους κλέφτες οι ηλίθιοι είναι οι χειρότεροι, επειδή σου κλέβουν τον χρόνο και το κέφι σου. Οι πιο ενοχλητικοί ηλίθιοι είναι αυτοί που διαθέτουν πνεύμα. Το πλεονέκτημα του να είσαι έξυπνος είναι ότι μπορείς πολύ εύκολα να κάνεις τον χαζό. Το αντίθετο είναι εκείνο που παρουσιάζει δυσκολίες. Το να φαίνεσαι ηλίθιο στα μάτια ενός βλάκα είναι μία ειδονή υψηλής αισθητικής. Ο βλάκας έχει τρεις ενδείξεις, έχει άποψη για πράγματα που δεν κατανοεί και εκφράζει γνώμη για κάτι που κανένας δεν τον ρωτάει. Οι άνθρωποι γεννιούνται αμόρφωτοι, όχι ηλίθιοι. Γίνονται ηλίθιοι με την εκπαίδευση.